The fact is, we need to build a wall, and it has to be built quickly. Και δεν κάνουμε τίποτα. Το βλέπεις αλλού, και εδώ θα ήθελα να μου κάνεις ένα σχόλιο. Στην Αμερική τώρα που γίνονται προκληματικές εκλογές στους Ρεπουμπλικάνους και στους Δημοκράτες, στους Ρεπουμπλικάνους από ό,τι φαίνεται ο Ντόναλντ Τραμπ θα είναι το φαβορί, αν επιζήσει. Γιατί πολλοί λένε ότι δεν θα καταφέρει να φτάσει στο νήμα για άλλους λόγους. Γιατί από ό,τι φαίνεται τα λέει πολύ σταράτα, πολύ ντόμπρα. Το τελευταίο που είπε μια φοβερή ατάκα, καλύτερα να ζεις μια μέρα σαν λιοντάρι παρά 100 χρόνια σαν πρόβατο. Και όταν του είπαν αυτό, το είπε ο Μουσολίνι και λέει: δεν με νοιάζει ποιος το είπε, λέει: είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ καλός, είναι αυτός που απάντησε καταλήλως και στον Πάπα της Ρώμης. Πριν από λίγες μέρες έδωσε φοβερή απάντηση. Όταν ο Πάπας της Ρώμης. Και παραμονές εκλογών. Δηλαδή να πει. Δεν μασάει. Και τον ανάγκασε τον Πάπα να απολογηθεί μετά. Είπε ο Πάπας, τι είναι αυτά τα οποία λέτε για σύνορα, για γέφυρες, για φυλασσόμενα, το ένα το άλλο, δεν είναι χριστιανικά κτλ. Και το απάντησε ο Τραμπ, του είπε 3 ατάκες. Πρώτη ατάκα, ότι το Βατικανό είναι από τα πιο οχυρωμένα κρατήδια στον κόσμο. Με κάτι πανύψηλα τείχη, με ασφάλεια που δεν μπορεί να ζυγώσει κανείς, αν κτλ. Κατά δεύτερον, απάντησε ο Ντόναλντ Τραμπ στον Πάπα ότι όταν θα σου επιτεθεί το ISIS, να παρακαλάς να είμαι πλανητάρχης για το πώς θα πρέπει να αντιδράσω. Εντάξει, και το απάντησε μετά επανήλθε ο Πάπας της Ρώμης, ο προκαθήμενος της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, και είπε δεν εννοούσα αυτά ακριβώς και τα μάσια κάπως κτλ. Όποιος τα λέει όπως πρέπει να τα λέει, στο τέλος βγαίνει δικαιωμένος. And I don't mind having a big, beautiful door in that wall so that people can come into this country legally. But we need to build a wall.